επιλογές τους, την καταγωγή τους. Νομίζω ότι είναι πολύ πολύ σκληρά τα παιδιά και αυτό ξεκινάει από το σπίτι και στη συνέχεια στο σχολείο και τα λοιπά. Επομένως, επειδή μεγάλωσα σε επαρχία, θυμάμαι ότι και εμείς οι ίδιοι πολλές φορές μπαίναμε στη διαδικασία και κοροϊδεύαμε σε εισαγωγικά και ασκούσαμε βία λεκτική σε παιδιά τα οποία δεν ήταν καν διαφορετικά, έτσι. Μιλάμε για παιδιά που έμοιαζαν διαφορετικά στα δικά μας μάτια, που εμείς ήμασταν οι normal και τα λοιπά, που δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Γενικότερα είμαι αρκετά στεναχωρημένος με όλο το θεματάκι αυτό. Θυμάμαι μια φορά μικρή που η μητέρα μου είχε αντιμετωπίσει μια φίλη μου, δηλαδή κάπως είχε σε ένα τσακωμό με ένα αγοράκι, της είχε σπάσει τα γυαλιά και τέλος πάντων είχε ένα τσακωμό και το είχα μεταφέρει στο σπίτι. Είχε έρθει η μητέρα μου την άλλη μέρα στο σχολείο και αφού η δασκάλα δεν είχε κάνει τίποτα, το έκανε η μητέρα μου, τον έβαλε στη θέση του αυτό το παιδί. Και δεν το ξανά έκανε. Και αυτό που έχει μείνει, και νομίζω ότι έτσι πρέπει όλοι να μην ασχολούμαστε μόνο με το παιδί μας. Αυτό είναι το σημαντικό. Οπότε και εσύ θα κάνεις κάτι αντίστοιχο. Φυσικά και θα κάνει κάτι αντίστοιχο και δεν θα επέτρεπα. Το bullying ήταν ένα μέρος της ζωής μου, δηλαδή δέχτηκα. Αλλά επίσης έχω πιάσει και εγώ τον εαυτό μου κάποια στιγμή σε κάποιον πιο αδύναμο μαθητή. Να προσπαθώ και να, ξέρεις, κοροϊδεύω δάστον να κάνω τους άλλους να γελάσουν ή κάτι τέτοιο. Για το οποίο πράγμα το μετάνιωσα, ελπίζω να μην, δεν νομίζω να δημιουργήσει κανένα ιδιαίτερο τραύμα στον άνθρωπο και ελπίζω να με συγχωρέσεις, κουκουφίκη. Εσύ είχες κάτι διαφορετικό που δέχτηκες, έτσι, κοροϊδία, χλεβασμό? Ήμουνα κάπως. Και εγώ θα με κοροϊδεύα. Θέλεις όταν ήσουν 20 ετών να αποκτήσεις παιδί, ή σκεφτόσουν να αποκτήσεις παιδί. Αν το είχες τώρα το παιδί, θα ήταν σίγουρα σε μια ηλικία εφηβείας. Τι θα του έλεγες? Γι' αυτό ευτυχώς δεν το έκανα εκείνο το παιδί. Και αυτός είναι και ένας φόβος μου και γι' αυτό προσπαθώ να μην κάνω παιδιά. Γιατί είναι ένας περίεργος κόσμος. Και κανένας ουσιαστικά, το πρόβλημά μας το μεγάλο είναι ότι ερχόμαστε σε αυτό τον πλανήτη και δεν ξέρουμε γιατί είμαστε εδώ. Σε γενικές γραμμές είχε τύχει να είμαι μάρτυρας περισσότερο. Βέβαια, ανέλαβα όση δράση μπορούσα εγώ τότε, γιατί δεν μου άρεσε να ενοχλούν τους συμμαθητές μου. Και τουλάχιστον χαίρομαι που στην επαρχία που μεγάλωσα δεν υπήρχαν τρομερά κρούσματα, τουλάχιστον να έχουν πέσει στην αντίληψή μου. Και χαίρομαι γι' αυτό. Είναι πολύ στενάχωρο αυτό το γεγονός. Δεν υπάρχουν λόγια και συλληπιτήρια βέβαια στην οικογένεια. Είναι τραγικό να συμβαίνουν τέτοια πράγματα και για τέτοιους λόγους, απαράδεκτο. Μάλιστα. Εντάξει, πάνω κάτω τις ίδιες απόψεις έχουμε και εμείς, τα είπαμε και χθες. Δεν ξέρω αν θέλετε να συμπληρώσετε τίποτα. Η αλήθεια είναι, εντάξει, ο Δημήτρης τόση ώρα και χθες μάλλον προσπαθούσε να μας εξηγήσει τι είναι ακριβώς το bullying, αλλά και αυτή η κοροϊδία που κάνουμε όλοι και μας έχουν κάνει σε μικρότερες ηλικίες είναι μια μορφή bullying. Εσύ το πας... Είναι αυτό το bullying. Έχει διαφορά η επιθετική συμπεριφορά από το bullying. Ναι. Επιθετική συμπεριφορά είναι κάτι που σε κάποια στιγμή θα επιτεθεί σε κάποιον, αλλά για κάποια στιγμή. Το bullying είναι κάτι που έχει χρονική διάρκεια, γίνεται συστηματικά. Ναι, έχει διάρκεια. Ναι, είναι... Αν ένα παιδί είναι παχύ, ας πούμε, και το κοροϊδεύουν